Αν είσαι στην Κύπρο και θέλεις να είσαι έτοιμος, τούτον είναι για σένα. Σταμάτα να ψάχνεις μέσα στις τσάντες σου για το πολυεργαλείο ή το φαγό σου. Έλα μαζί μου να σου δείξω τώρα. Το καλύτερο είναι τσαντάκι. Χωρί τα πάντα, χωρίς υπερβολές. Έχεις εύκολη ασφάλιση για να το πιάνεις γλύωρα στο τσαντάκι σου ή πας στη ζώνη σου. Απορείτε, είναι τέλος να τα βάλουμε τώρα τα ούλα μέσα. Πάμε να σας δείξω. Ξεκινούμε με την κουβέρτα εκτάκτου ανάγκης. Συνεχίζουμε με την κάρτα πολυεργαλείο, την πέννα, το σπιθυριστή, την αλυσίδα μπριόνι. Πάμε να βάλουμε και το τσακούι. Ας συνεχίσουμε με το φανάρι. Ακολουθεί το σημειωματάριο, μπράσελε επιβίωσης. Συνεχίζουμε με το καραμπάινερ. Βάλουμε φαναράκι μέσα για τα κλειδιά, σφυρίχτρα και είμαστε έτοιμοι. Και ένα τελευταίο αξεσουάρ, βάση συγκράτησης για μπουκάλι με νερό.